Η δύναμη της μνήμης, μάθημα δεύτερο. Η σημασία της καλής μνήμης. Από την απαρχή του ανθρώπινου πολιτισμού, οι κορυφαίοι φιλόσοφοι του κόσμου παραχώρησαν ομόφωνα στην καλή μνήμη την πιο υψηλή θέση στο βωμό του ναού του πνεύματος. Οι μεγαλύτεροι στοχαστές του κόσμου ήταν οι πρώτοι που έφτασαν προσκυνητές σε αυτό το βωμό και από τα βάθη της καρδιάς τους έψαλαν ύμνους στη μνημοσύνη, τη φημισμένη θεότητα της μνήμης. Η αρχαία ελληνική μυθολογία διηγείται την ιστορία της μνημοσύνης, με λόγια ολοπάθος, καθιστώντας τη σημασία της θέσης της εμφανή, από το γεγονός ότι το αρχαιοελληνικό ιερατείο υποστήριζε ότι ήταν η μητέρα των 9 μουσών που προστάτευαν τις τέχνες και τις επιστήμες, τη φιλολογία και το τραγούδι. Τιμημένη μέσα στο ποιητικό πέπλο από τους αρχαίους Έλληνες στοχαστές, η σημασία που αποδόθηκε στη μνήμη αποκαλύφθηκε σε όλη της τη μεγαλοπρέπεια. Αλλά και στις μυθολογίες άλλων λαών και φυλών ανακαλύπτουμε τη γενική τάση των σκεπτόμενων ανθρώπων να παραχωρούν στη μνήμη τη δικαιωματικά σημαντική θέση της. Η φιλοσοφία, οι επιστήμες και η ποίηση έχουν αφήσει τα άνθη τους και τα αφιερωματικά κεριά τους μπροστά στον βωμό αυτής της θεάς. Δεν έχει κάποιος παρά να ξεφυλίσει τα βιβλία όλων των κορυφαίων συγγραφέων, όλων των εποχών, για να βρει τους πιο θερμούς ύμνους προς αυτήν. Ο Έμερσον μας έχει πει: «Θα προτιμούσα να μπορώ να θυμάμαι τέλεια όλα αυτά που έχω σκεφτεί, νιώσει και κάνει μέσα σε μια μέρα ή μια εβδομάδα εξαιρετικής δραστηριότητας, παρά να έχω διαβάσει όλα τα βιβλία που έχουν κυκλοφορήσει μέσα σε έναν αιώνα». Ο Ρίχτερ αναφέρει: «Η μνήμη είναι ο μοναδικός παράδεισος από όπου δεν μπορεί να εκδιωχθεί ο άνθρωπος». Ο Χούντ από την πλευρά του υποστήριξε: «Η μνήμη είναι η χρυσή κλωστή που συνδέει όλα τα πνευματικά δώρα και τα ταλέντα». Ο Μπέιζιλ διατύπωσε τη δική του άποψη λέγοντας: «Η μνήμη είναι το γραφείο της φαντασίας, το θησαυροφυλάκιο της λογικής, το μητρό της συνείδησης και αίθουσα συμβουλίου της σκέψης». Ο Ελβέτιος τέλος διατείνεται: «Η μνήμη είναι η αποθήκη όπου εναποτίθενται τα συναισθήματα, τα γεγονότα και οι ιδέες που με τους διάφορους συνδυασμούς τους σχεδιάζουν τη γνώση». Αλλά γιατί να επαναλαμβάνουμε όλες αυτές τις φράσεις σεβασμού και εκτίμησης απέναντι σε αυτή την κυριαρχή δύναμη του μυαλού, όταν ο καθένας θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τις ίδιες εκφράσεις αν μονάχα στεκόταν για λίγο προκειμένου να σκεφτεί αυτό το θέμα? Είναι καλύτερα να περάσουμε αμέσως στην εξέταση των πλεονεκτημάτων της καλής μνήμης και των μειονεκτημάτων της έλλειψής της. Όταν θα συνειδητοποιήσουμε πλήρως αυτά τα δεδομένα, θα νιώσουμε να μας πλημμυρίζει ένα πνεύμα ολοκλήρωσης και θα προσπαθήσουμε να αποκτήσουμε τις αρχές εκείνες που θα μας οδηγήσουν στο θαυμαστό στόχο κατάκτησης καλής μνήμης και να τις εφαρμόσουμε στην πράξη. Όπως λέει πολύ σωστά ο Ντράμοντ, από τον Αρχάγγελο έως το κτήνος αντιλαμβανόμαστε ότι όλοι θα πρέπει να διαθέτουν κάτι ανάλογο με το όργανο της μνήμης. Αλλά ενώ το κάθε ανθρώπινο πλάσμα κατέχει μνήμη μέχρι ένα βαθμό, ελάχιστοι είναι συγκριτικά οι άνθρωποι που έχουν αναπτύξει τη μνήμη τους έως τον πιθανό βαθμό στον οποίο θα φτάσει ένας μέσου όρου άνθρωπος αν αφιερώσει λίγο χρόνο για να εργαστεί πάνω σε αυτή την προσπάθεια. Και αυτό θεωρείται πάρα πολύ παράξενο αν αναλογιστούμε λίγο τα μειονεκτήματα που συνεπάγονται για αυτά τα άτομα, τα οποία λόγω της φτωχής μνήμης τους θα πρέπει να υποφέρουν σε ολόκληρη τη ζωή τους. Ο Λόκ έχει πει πολύ σωστά: «Σε μερικά άτομα το μυαλό συγκρατά γεγονότα σαν να είναι χαραγμένα πάνω σε μάρμαρο, σε άλλα σαν να χαράσσονται πάνω σε πορώδι λίθο και σε άλλα σαν να αποτυπώνονται πάνω στην άμμο». Υπάρχουν πάρα πολλοί σε αυτόν τον κόσμο που διαθέτουν μνήμη αμμώδη. Τους συναντάμε παντού στο δρόμο μας καθημερινά. Μπορεί να είναι έξυπνοι άνθρωποι από κάθε άλλη άποψη, αλλά καθώς οι γνώσεις και εμπειρίες έχουν γραφτεί μέσα τους πάνω στην κινούμενη άμμο της φτωχής τους μνήμης, είναι άτομα ασταθή, ευάλωτα, ευμετάβλητα, κλονισμένα και αβέβαια. Δεν μπορούμε να βασιζόμαστε πάνω τους και πολύ γρήγορα τα παραμερίζουμε προς χάρη κάποιου άλλου ατόμου με πιο σταθερό χαρακτήρα. Τέτοιου είδους χαρακτήρες δεν έχουν συγκεκριμένους και προκαθορισμένους στόχους στη ζωή τους και θεωρούν αδύνατο να προσκοληθούν στην οποιαδήποτε ιδέα, πράγμα ή σκοπό. Παρασύρονται και τριγυρνούν δεξιά και αριστερά ανάλογα με το που φυσάει ο άνεμος, υιοθετώντας συγκρουόμενους στόχους και επιθυμίες και ως συνέπεια δεν μπορούν να μείνουν προσκολλημένοι σε κάτι για πολύ καιρό, προκειμένου να αποσπάσουν από αυτό κάποιο άλλο αποτέλεσμα.
Ίσως μερικοί από εσάς να παραξενευτείτε από το γεγονός ότι συνδέουμε το ευμετάβλητο ενός χαρακτήρα με τη φτωχή του μνήμη. Εν τούτοις έχουμε πολύ καλούς επιστημονικούς λόγους που μας οδηγούν σε αυτό, παρόλο που η κοινή γνώμη δεν το έχει ακόμα συνειδητοποιήσει ως γεγονός. Αυτή η εξήγηση θα ξεκαθαρίσει το μυστήριο πολλών περιπτώσεων τέτοιου είδους, αν θελήσετε να εξετάσετε τις ιδιαιτερότητες της κάθε μιας χωριστά. Σχεδόν σε όλες ουσιαστικά τις περιπτώσεις ανακαλύψετε ότι η μνήμη αυτών των ασταθών ατόμων είναι αρκετά φτωχή και αναξιόπιστη. Και σε σχέση με αυτά σας ζητώ να εξετάσετε τις ακόλουθες δηλώσεις που προέρχονται από κορυφαίες αυθεντίες του είδους. Ο Μπίτι είπε κάποτε: «Όταν η μνήμη είναι αρκετά μειονεκτική εκ φύσεως, εμπειρίες και γνώσεις θα είναι ανάλογα μειονεκτικές και μια μη συνετή συμπεριφορά αλλά και ανόητες απόψεις θα είναι αναγκαία συνέπεια». Ο Μπέιν πάντα μέσα από τα ίδια πλαίσια υποστήριξε: «Ένα άτομο που εμφανίζεται ανίκανο να συγκρατήσει κάποιες πικρές εμπειρίες ή να δείξει πραγματική χαρά και δεν δύναται να ξαναζήσει μετά τις εντυπώσεις εκείνων των στιγμών είναι στην πραγματικότητα θύμα μιας πνευματικής αδυναμίας που κρύβεται κάτω από τη μάσκα της ηθικής αδυναμίας». Και ο Κέι συνοψίζει πολύ καλά την κατάσταση όταν αναφέρεται σε περιπτώσεις τέτοιων ατόμων. Μπορεί να μην μειονεκτούν από καμία άλλη φυσική άποψη, αλλά η μνήμη τους δεν είναι ικανοποιητικά ισχυρή, έτσι που τίποτα να μην μπορεί να αποτυπωθεί μέσα τους αρκετά βαθιά ή για οποιοδήποτε χρονικό διάστημα. Όλες οι συνηθισμένες παρορμήσεις για δράση μπορεί να είναι μέσα τους πολύ ισχυρές ή ακόμη και υπερβολικές, αλλά στερούνται της σοφίας και της αναγκαίας γνώσης προκειμένου να δρουν σωστά και με ανάλογο σεβασμό στα αποτελέσματα. Ενεργούν συνήθως σύμφωνα με τη διάθεση της στιγμής και συνεχώς κάνουν λάθη. Ακόμη και εμπειρίες από διδασκαλίες έχουν σε μεγάλο βαθμό χαθεί μέσα τους εξαιτίας μειωμένης επιμονής αυτές. Δεν χρειάζεται να θυμίζουμε εδώ τα τρομερά εμπόδια που θέτει η φτωχή μνήμη στα άτομα ως προς την επαγγελματική ή την επιχειρησιακή του ζωή. Η συνήθις αφηρημένος αποτελεί σύντομα ενόχληση και καταλήγει να τον αποφεύγουν αυτοί που χρειάζονται και απαιτούν τις υπηρεσίες ατόμων που μπορούν να θυμούνται καλά τα πράγματα που πρέπει να θυμηθούν. Πολλοί άνθρωποι με πολύ καλά εφόδια απέτυχαν στη ζωή τους εξαιτίας αυτού του αδύναμου σημείου. Συνήθως η φράση «Ω, το ξέχασα» γίνεται σύντομο μονότονη και κουραστική, οπότε οι περισσότεροι επιχειρηματίες θα φροντίσουν να απαλλαγούν από αυτούς που χρησιμοποιούν συχνά τη φράση αυτή για να δικαιολογηθούν επειδή δεν έκαναν κάποια πράγματα ή επειδή τα έκαναν λάθος. Ο Έλμπερ Χάμπαρντ είπε κάποτε: «Ξέρω έναν άνθρωπο ηλικίας 55 ετών που σπουδάζει ακόμη. Έχει αποφοιτήσει από 3 κολέγια και έχει τόσους τίτλους πλάι στο όνομά του που δεν θα μπορέσει να τους χωρίσει σε μια σελίδα. Αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν είναι ούτε έξυπνος ούτε πνευματώδης, ενδιαφέρον, μορφωμένος ή βαθιστόχαστος. Είναι ένας αποτυχημένος γιατί δεν μπορεί να θυμηθεί χωρίς κάποιες σημειώσεις ή αναφορές σε βιβλιογραφίες. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο άνθρωπος αυτός ανοιχτά ομολογεί ότι δεν μπορεί να απομνημονεύσει μια ημερομηνία ή ένα στίχο από κάποιο ποίημα και να τα κρατήσει όλα αυτά στο μυαλό του για πάνω από 24 ώρες. Το μυαλό του είναι ένα κόσκινο που αφήνει να χαθούν στο πουθενά όλα όσα παίρνουν από μέσα του. Δεν είναι και πολύ πρωτόφαντο κάτι τέτοιο, έτσι. Πόσα άτομα δεν ξέρετε από προσωπική σας εμπειρία με τέτοιες αδυναμίες. Όλα αυτά θα ήταν ωστόσο μια τρομερή κατάσταση αν δεν υπήρχε δυνατότητα μια τέτοια μειονεξία, μια τέτοια αδυναμία να μπορεί εύκολα να διορθωθεί και να θεραπευτεί με επιστημονικές και λογικές μεθόδους, όπως αυτές που θα παρουσιάσουμε σε αυτά τα μαθήματα. Το δηλητήριο είναι έκδηλο, αλλά υπάρχει έτοιμο το αντίδοτο, καθώς μπορούμε άνετα και εύκολα να το προμηθευτούμε. Γιατί η καλή μνήμη δεν είναι ένα εκθείου δώρο που παραχωρείται σε μερικούς, ενώ σε άλλους είναι τελείως απαγορευμένο. Όπως ακόμη και η καλύτερη μνήμη μπορεί να βελτιωθεί, το ίδιο και η φτωχότερη μπορεί να αναπτυχθεί και μάλιστα να φτάσει σε ένα επίπεδο ανώτερο του μέσου όρου. Ένας από τους καλύτερους και παλαιότερους συγγραφείς που έχουν ασχοληθεί με το θέμα αυτό, ο καθηγητής Κέι, μας βεβαιώνει για την αλήθεια των παρακάτω απόψεων, χρησιμοποιώντας τα ακόλουθα πολύ ενθαρρυντικά λόγια.
Τα μειονεκτήματα της μνήμης σχετικά με τα οποία πολλοί άνθρωποι παραπονιούνται, δικαιολογημένα άλλωστε, οφείλονται κυρίως, αν και όχι εξ ολοκλήρου, στην άγνοια που επικρατεί όσον αφορά τις αληθινές αρχές που διέπουν τη μνήμη, αλλά και τις αυθαιρεσίες και την εκμετάλλευση που επικρατεί στα συστήματα εκπαίδευσής μας και σε όλες τις πλευρές της ζωής μας. Η λειτουργία της μνήμης είναι να θυμόμαστε και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία πως αν η μνήμη εκπαιδευτεί σωστά και αντιμετωπιστεί με το δικαιότερο τρόπο, θα μπορούμε να θυμόμαστε καλύτερα και σε μια έκταση και καθαρότερα που σύμφωνα με τις σημερινές αντιλήψεις θα φαινόνται θαυμαστές. Οι χιλιάδες των σπουδαστών που μελετούν αυτές τις αρχές, έτσι όπως διδάσκονται σε αυτά εδώ τα μαθήματα από τα βάθη της καρδιάς τους και ειλικρινά, θα γίνουν μάρτυρες της αλήθειας που περιέχεται στα λόγια που μόλις προαναφέρουμε και που διατυπώθηκαν πολλά χρόνια πριν, μοιάζοντας σαν μια προφητεία όλων αυτών που πραγματοποιήθηκαν γύρω από το θέμα αυτό. Και εσύ σπουδαστή σύντομα θα διαπιστώσεις αυτή την αλήθεια, γιατί θα έχεις αποδείξει πάνω στον ίδιο τον εαυτό σου. Για να συνειδητοποιήσουμε την αξία της καλής μνήμης, είναι αναγκαίο απλά να κατανοήσουμε το εμπόδιο που οδηγεί σε μια φτωχή μνήμη, το οποίο σας τόνισα στους προηγούμενους παραγράφους. Δεν υπάρχουν δύο πλευρές ή απόψεις ό,τι αφορά τα πλεονεκτήματα της μνήμης. Για να εξελιχθεί το άτομο σε κάθε τομέα της ζωής του, πρέπει πρώτα να αναπτύξει και να χρησιμοποιήσει σωστά τη μνήμη του. Όλα όσα έχετε μάθει στη ζωή σας, τα μάθετε μέσα από τη λειτουργία αυτών των τριών φάσεων της μνήμης. Έχετε δεχθεί εντυπώσεις δια των αισθήσεων, έχετε αποθηκεύσει στις μνήμεις αυτές τις εντυπώσεις και είστε ικανοί να τις επαναφέρετε στο συνειδητό επίπεδο της μνήμης. Στρεφόμαστε προς τις εντυπώσεις αυτές και συλλογιζόμαστε πάνω σε αυτές από καιρό σε καιρό, βελτιώνοντας κάτι από εδώ, τροποποιώντας κάτι από εκεί. Αλλά χωρίς αυτές τις αναπαραγόμενες εντυπώσεις και διανοητικές εικόνες, δεν θα μπορούσατε να κάνετε τέτοιους συλλογισμούς. Μια καλή μνήμη σημαίνει αποτελεσματικότητα και ό,τι άλλο συνεπάγεται αυτό. Και στις μέρες μας, όπου η εποχή μας έχει μετατρέψει την αποτελεσματικότητα σε θρησκεία, δεν υπάρχει καλύτερος λόγος να προχωρήσουμε στην καλλιέργεια, την εκπαίδευση και την ενίσχυση της μνήμης εκτός αυτών, το γεγονός ότι δίνει προς την αποτελεσματικότητα σε όλα τα επίπεδα και σε κάθε φάση της ανθρώπινης δραστηριότητας. Χωρίς τη συνδρομή μιας καλά αναπτυγμένης μνήμης, δεν μπορεί να υπάρξει κανένας είδους αποτελεσματικότητα. Μια καλή μνήμη, η αποτελεσματικότητα είναι απλά απόρρια υπομονής και επιμονής που συνδυάζονται με μια μεσουόρου ευθυκρισία και ευφυΐα. Ακόμη και η ιδιοφυΐα θεωρείται απέραντη ικανότητα αντοχής στους πόνους της ζωής και καλή μνήμη.